Λίγα λεπτά προσοχή σε αυτό το βίντεο. Χθες πήγα να κάνω προπόνηση σε ένα γήπεδο και την ώρα που έκανα προπόνηση ακούω από πολύ μακριά από το μεγάφωνο την τουτούκα του ανθρώπου που πουλάει λαχανικά και φρούτα εδώ στην περιοχή που μπαίνω. Το παίρνω τηλέφωνο και του λέω: Άρχοντα, είμαι ο Γιάννης. Δεν με θυμότανε. Πώς λέω, είναι δυνατόν? Ρε εσύ, του λέω, ο Γιάννης είμαι, που παίρνω συνεχώς λαχανικά. Δεν μπορώ να σε θυμηθώ. Ποιος Γιάννης, πού μένεις? Το εξηγώ που μένω. Πού μένεις? Το εξηγώ που μένω. Ξανά, εκεί. Να μην μπορεί να θυμηθεί τίποτα. Το λέω. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Ρε εσύ, του λέω. Τι να σου πω, του λέω, δεν αγόρασα, του λέω, μια κολοκύθα μεγάλη πριν από λίγες ημέρες. Α, ναι, μου λέει, έλα λε φιλαράκι, τι κάνεις, μου λέει. Πω, μου λέει, κάτι έπαθα. Δεν μπορούσα, λέει, να σε θυμηθώ. Μάλιστα. Τελικά με θυμήθηκες, του λέω. Ναι, μου λέει ο Άρχοντας, σε θυμήθηκα. Ωραία. Σε πόση ώρα, του λέω, θα περάσεις από την περιοχή που μένω? Μου λέει, ρε παιδί μου, σε 20-30 λεπτά. Ωραία. Έρχεται. Τον βλέπω, φοράει μάσκα. Του λέω, τι έγινε, αρρώστησες? Με λέει, ναι, δεν μ' ακούς. Όντως ήταν χάλια ο άνθρωπος. Όντως ήταν χάλια. Όντως, έτσι. Δεν έλεγε, δεν είναι μαλακής. Όντως ήταν χάλια ο άνθρωπος. Και με λέει, μη σε κόλλησω και αυτά. Φοράω κι εγώ, λέει, τη μάσκα μου. Εντάξει. Αυτό που μου έκανε εντύπωση, του λέω, πόσο έχεις τις πατάτες? Και με λέει 2,20. Και του έχω εγώ στα χέρια μου 3,5 ευρώ και του λέω, βάλω μου, του λέω, κανένα 2 κιλά πατάτες και 2 κιλά κρεμμύδια. Και λέει αυτός, τι θα πάρεις, λέει, με 3,5 ευρώ? Εσύ, του λέω, πας καλά? Τι έχεις πάθει, λέω, σήμερα? Μου λέει, γιατί? Του λέω, πόσο έχεις τις πατάτες? Και μου κάνει 2,20. Εσύ, του λέω, τι 2,20? Πόσο έχεις τις πατάτες, του λέω. Τις πατάτες πόσο τις έχεις? 2,20 μου λέει. Α, του λέω, δεν είμαστε με τα καλά μας σήμερα. Ρε, τις πατάτες πόσο τις έχεις? Ποιος άνθρωπος δίνει τις πατάτες 2,20? Μου λέει, πω ρε φίλε, λέει. Πω, έχει κολλήσει το μυαλό μου, λέει. Σήμερα, λέει, δεν σε θυμόμουνα, έπαθα αμνησία. Προσέξτε λίγο τι σας λέω τώρα, Του λέω, τι έπαθες σήμερα? Έπαθες τίποτα? Μου λέει, φιλαράκι, από το πρωί που σηκώθηκα δεν μπορώ να θυμηθώ τίποτα. Κάντε κοινοποίηση, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία αυτό το βίντεο. Κάντε κοινοποίηση, κάντε και ένα like όσοι έχετε πει τώρα μέσα, να το δούνε και άλλοι φίλοι, είναι πολύ σημαντικό. Και του λέω, τι έπαθες? Είναι δυνατόν να μην θυμάσαι? Προσέξτε, χθες όλα αυτά, χθες, που ο άνθρωπος κανονικά είναι θηρίο, έτσι, αφήστο, θηρίο. Μου έκανε τρομερή εντύπωση. Δεν μπορούσε να με θυμηθεί και κοστολογούσε τις πατάτες 2,20. Και σε μια φάση, δηλαδή, του λέω, αποκλείεται να έχεις τις πατάτες 2,20? Και μου λέει, κάτσε λίγο να θυμηθώ, να σκεφτώ. 1,20 μου λέει, ρε εσύ, 1,20. Ωραία, του λέω, βάλε, του λέω, 2 κιλά πατάτες, 2 κιλά κρεμμύδια, πάρε. Μου λέει, να σου πω κάτι. Να σου πω κάτι, Γιαννάκη. Ρίχτα μέσα, μου λέει, τα ψηλά, πόσα είναι? Του λέω 3,5 ευρώ. Ρίχτα μέσα, μου λέει, και παραπάνω, μου λέει, να αγοράσεις και χρέος να με κάνεις, λέει, ούτε με νοιάζει, αφού ξέρω, λέει, τι παλκαρίσαι, μου λέει, δεν πρόκειται εσύ, ούτε ευρώ δεν μου είσαι ποτέ. Και να μην έχεις λεφτά, μου λέει, όποτε με βλέπεις, θα με σταματάς και μου τα δίνεις τα χρήματα σε δεύτερο χρόνο. Τι θέλω εγώ να πω? Υπάρχει κάτι τώρα στην ατμόσφαιρα, είναι, το έχουν απελευθερώσει, κάποια νέα ασθένεια, κάποια ιογενής ασθένεια. Συσχετίζεται με τον ιό που πέρασε πριν από λίγα χρόνια, για τον οποίο δεν μπορώ να πω τη λέξη? Δεν ξέρω τι γίνεται. Μπορώ να σας πω εγγυημένα και 99,99% ότι δικό μου άτομο πάρα πολύ κοντινό είχε χάσει τη μνήμη του για 3 ημέρες. Όταν υπήρχε η έξαρση, η γνωστή έξαρση. Τη θυμόσαστε όλοι? Ωραία. Είχε χάσει, γνωστό μου άτομο, επαναλαμβάνω, για 3 ημέρες τη μνήμη του. 3 μέρες. Αυτός ο άνθρωπος χθες, ο οποίος είναι γύρω στα 58 με 60 είναι, αυτός ο άνθρωπος χθες
και αυτός έχασε πρόσκαιρα, έστω και πρόσκαιρα, τη μνήμη του. Και φυσικά μου μπήκαν τα διαβόλια. Έκατσα λοιπόν και ψάχτηκα να δω τι λένε οι ανακοινώσεις των ιατρικών δελτίων. Αν ο προηγούμενος ιός προκαλεί ή όχι απώλεια μνήμης. Για τον προηγούμενο ιό. Λοιπόν, βρήκα εξής αποτελέσματα και φυσικά όσοι θέλετε θα τα βρείτε και εσείς. Υπάρχει ένας αυξανόμενος όγκος έρευνας για τη σχέση μεταξύ ορισμένων λοιμόξεων και άνοιας συμπεριλαμβανομένων του έρπιτα, της πνευμονίας, της σύφυλης, της νόσου του Lyme και της νόσου των ούλων. Αυτές οι 5 είναι. Η έρευνα δείχνει ότι η άνοια είναι πιο συχνή σε άτομα που πάσχουν από αυτές τις λοιμώξεις. Έχουν γίνει και έρευνες πάνω στον προηγούμενο ιό που περάσαμε, τον λεγόμενο ιό, όπως τον αποκαλώ πλέον εγώ, του στέματος, αλλά όχι κάτι το οποίο είναι πλέον 100% συγκεκριμένο. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Ότι σε μεμονωμένες περιπτώσεις ατόμων, και δεν μπορούμε να ξέρουμε στον πληθυσμό πόσο είναι, στον πληθυσμό, δηλαδή στα 100 άτομα πόσοι είναι, στα 1000 άτομα πόσοι είναι, δεν μπορούμε να το ξέρουμε, όμως αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε ότι κάτι παίζεται, ότι προφανώς υπάρχουν κάποιοι ιοί και πολύ πιθανόν είναι από αυτούς που απελευθερώθηκαν τώρα τελευταία, που ουσιαστικά πρόκειται για βιολογικά όπλα, έτσι. Αυτό είναι, οπλοποιημένοι ιοί, και θα πω πιο πολλά στο μέλλον γι' αυτό. Κάντε εγγραφή. Έχω αγοράσει τώρα τελευταία ένα βιβλίο, το οποίο είναι απίστευτο, καταπληκτικό, κατατοπιστικότατο και αναφέρεται στον βιολογικό πόλεμο, όπου μέσα λέει πολλά και διάφορα, τα οποία επαναλαμβάνω δεν θα αναφέρω σήμερα, θα τα πούμε στο μέλλον. Όπως σας διάβασα λοιπόν πριν από λίγο, έρπιτας, πνευμονία, σύφυλη, νόσος του Lyme και νόσος των ούλων. Ο άνθρωπος αυτός που είδα χθες προφανώς και δεν έπασχε από καμία από αυτές τις περιπτώσεις. Μάλιστα φαινόταν, ας πούμε, έτσι, γρυπωμένος, και ίσως και να συνδέεται με αυτό το τελευταίο, το πρόσφατο ξέσπασμα το οποίο είχαμε, και όσον ούπο αναμένεται, ας πούμε, να ξεσπάσει και πιο έντονα, αλλά χωρίς πανικό, επαναλαμβάνω. Δεν χρειάζεται να πανικοβάλλεται κανείς. Ένα τελευταίο να σας πω. Αυτό που δείχνουνε δήθεν ότι στην Κίνα γίνεται χαμός και δεν προλαβαίνουν στις ΜΕΘ και δεν προλαβαίνουν στα νοσοκομεία. Δεν τα πιστεύετε αυτά? Εντάξει. Τα δείχνουν κάποια κανάλια, κάποια ινδικά αγγλόφωνα κανάλια, δεν ξέρω για ποιο λόγο τα δείχνουν, αλλά άνθρωποι οι οποίοι πήγανε στην Κίνα και βρίσκονται εκεί, ανεβάζουν βίντεο και δείχνουν ότι τα νοσοκομεία είναι άδεια. Άδεια. Τα νοσοκομεία είναι άδεια. Ο κόσμος είναι στις παιδικές χαρές, ο κόσμος είναι έξω, ο κόσμος παίζει, τρέχει, αθλείται στην Κίνα, οπότε αυτοί που κάνουν αυτή την προπαγάνδα ότι στην Κίνα τώρα γίνεται ένας κακός χαμός και έχει ξεσπάσει ακόμα ένας ιός και όλα αυτά, καλό θα είναι να τριπλοτσεκάρονται και φυσικά να μην τα πιστεύει έτσι ευκολόπιστα ο κόσμος. Πείτε μου τη γνώμη σας, πείτε μου αν είχατε και εσείς άτομο ή γνωστό στο οικογενειακό σας περιβάλλον, ο οποίος τώρα τελευταία να νόσησε, και την περίοδο που νοσεί, έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, το τονίζουμε, να νόσησε και την περίοδο που νοσεί, εντάξει, όχι πριν ούτε μετά, την περίοδο που νοσεί εμφανίζει συμπτώματα άνοιας και ότι ξεχνάει. Εντάξει, επαναλαμβάνω, όχι να έχει άνοια από πριν, ούτε να έχει άνοια μετά. Μόνο για την περίοδο που γίνεται μία συγκεκριμένη εκόλαψη μέσα του. Κάτι προφανώς έχει
εκολαφθεί μέσα του ή κάτι έχει, αυτό που λέει κάνει manifest, κάτι έχει κολλήσει μέσα του. Τι είναι αυτό το κάτι που του προκαλεί την άνοια? Είναι ένας ιός? Είναι κάποιο αερόλυμα? Είναι κάτι άλλο το οποίο ψεκάζεται στην ατμόσφαιρα? Τι από όλα αυτά μπορεί να είναι? Εσείς κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή, δείξτε την, στείλτε την σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν περάσει παρόμοια πράγματα και φυσικά όσοι από εσάς θέλετε κάντε ένα like και φυσικά εγγραφείτε στο κανάλι για να μπορούμε να τα λέμε πιο συχνά. Αυτά από μένα. Μην ξεχάσετε να δείτε τις τελευταίες 2 εκπομπές που ανέβηκαν στο κανάλι. Η μία χθεσινή, ταξίδι στην Ταρτάρια του 1863, μέρος τρίτο, άφιξη στην απικία των Ελλήνων, και βρέθηκε η Ατλαντίδα στην Αφρική. Αυτά είναι τα τελευταία 2 βίντεο που ανέβηκαν στο κανάλι. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια σε όλους. Τα λέμε πολύ πιθανόν σήμερα το βράδυ. Μέχρι και τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.